7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Κύριε, καλή επιτυχία. Προσεκτικά στο πρώτο γύρο. Προσεκτικά. Εξαιρετικές πρώτες στροφές. Προσεκτή στο Εσάκι, στο Εσάκι. Λούμπου. Στο διαγώνιο. Ωραία. Στη θέση σας γρήγορα. Το νούμερο 5 πιο προσεκτικά και το νούμερο 10 δεν περνάμε πάνω από διαγράμμιση. Θα έχουμε πει. Ωραία. Πολύ ωραίος πρώτος γύρος. Προσεκτικά εκεί. Μπράβο που τον αφήνεις ωραίο. Το νούμερο 2 προς η πρώτη επίσημη, δεν κόβουμε τη διαγράμμιση. Οι θέσεις στο βάθρο 2 και 3 είναι ανοιχτές. 5 και 4 προσεκτικά, εκεί είναι το Μπουρνιάς από πίσω. Προσοχή στην ευθεία. Σούπα, εγώ σ' ακούμπησε. Δεν στο πω ότι σ' ακούμπησε, δεν θα τερματίσεις. Νομίζεις ότι κάνω πλάκα. Παπαρέγκας Γιάννης εγκαταλείπει, αυτό τον ακούμπησε ο Φώτης. Τάσος 1, Παπα-Νικολάου 2 από 3 Μαξάς, 4 Φωτεινός, 5 Μπουρνιάς, 6 Φλούρτας. Γιάννη δεν εγώ. 7 Νικολακόπουλος. Το διαγώνιο. Τι το ακουμπάς και εσύ. Τρία λεπτά ακόμα. Έχουμε κόντρα για την λάθος από τον αμαξά τρελό. Είχε φτάσει πολύ κοντά στο Παπανικό. Εκεί περιμένεις. Τετραπλό. Περίμενε, εντάξει, καλά έκανε, σωστό ήταν, αλλά άμα δεν ήταν το κρέας θα την έριχνα. Έχουμε κόντρα τώρα. Δεύτερη θέση, Παπα-Νικολάου Αμαξάς. Τρίτη θέση, Μπουρνιάς Φωτεινός. Ωραία και οι υπόλοιποι. Μια γενική παρακαλώ. Παπαρέγκας Τάσος 1, Παπα-Νικολάου 2, Αμαξάς 3, Μπουρνιάς 4, Φωτεινός 5, Νικολακόπουλος 6, Φλούδας 7, Πασχόπουλος 8, Παπαρέγκας 9. Το τετραπλό, το νούμερο 5 περιμένεις, έτσι, μπράβο, να περάσεις. Μην ξανακόψεις τη διαγράμμιση παρακαλώ. Το νούμερο 10, πιο προσεκτικά λίγο, έχετε φοβερή κόντρα μεταξύ σας. Σεβασμός και οι δύο. Ας σου πω αυτό είναι και λίγο ευαίσθητο, το νου σου. Το νου σου γενικά. Έχει περάσει τώρα Μαξάς 2, 3 Παπα-Νικολάου, Καταδιώκη, 4 Μπουρνιάς, 5 Φωτεινός. Ο Παπαρέγκας έχει φύγει μπροστά. Ένα λάθος και από το Φλούδα και λάθος και από τον Νικολακόπουλο, έτσι πράγμα. Ένα λεπτό ακόμα. Ο Μπουρνιάς έχει πλησιάσει. Λάθος εκεί από τον Αμαξά, περνάει ο Παπα-Νικολάου, ο Μπουρνιάς είναι κοντά κι αυτός. Στην τριάδα. Πασχόπουλο, μπράβο, έτσι περίμενε να περάσει, ωραία. Δεν υπάρχει. Κάνει best lap ημέρας, 32-5-79. Ωραίο. Νάτι κόντρα, Φλούδας Νικολακόπουλος. Ένα λεπτό ακόμα. Δεν είναι να μιλάω. Παπαρέγκας Τάσος 1, Παπα-Νικολάου 2, Αμαξάς 3, Μπουρνιάς 4, Φωτεινός 5, Νικολακόπουλος 6, Φλούδας 7, Πασχόπουλος 8. Το προσέξει στο διαγώνιο, ξαναπερνάει ο Αμαξάς 2. Ο Παπα-Νικολάου κυνηγάει, έχει έρθει και ο Μπουρνιάς πολύ κοντά τώρα. Προσοχή στα συμμετάκια παρακαλώ από τους οδηγούς. Νάτι κόντρα για τη δεύτερη θέση. Και δεν ξέρω τι γίνεται με το βάθρο. Το νούμερο 3 έχει επίσημη για πάνω από το τσιμέντο. Νομίζω 3. Ένα λάθος από τον Αμαξά, περνάει ο Μπουρνιάς. Τι κάνει,
Δεν σας προλαβαίνω. 7, 6, 5, 4. Θα πάρετε όλο τον γύρο. Όλο τον γύρο. Προσοχή στην εξέδρα μπροστά. Προσοχή. Το παρτί. Θα είχαμε. Μόνο ο Πασκόπουλος πάει για το ματσμό. Οι υπόλοιποι συνεχίζετε τις κόντρες σας. Τελευταίος γύρος. Τελευταίος γύρος. Τελευταίος γύρος πάνε για... Ο Τάσος πάει για τερματισμό, κερδίζει το 5 λεπτό, κερδίζει τον αγώνα. Κάνει και ένα τετραπλό χαλαρά. Έχει τερματίσει. Έρχεται και ο Φλούδας και εσύ τετραπλό κατευθείαν. Φλούδας τερμάτισε. Έτσι. Όλοι τετραπλό. Μπουρνιάς, έλα. Τερματίζει τετραπλό. Πάει για 3 Μπουρνιάς, πάει για 3 Μπουρνιάς. Τετραπλό Πρεόργιο. Έτσι όλοι. Αφού μπορείτε. Νάτος και ο Νικολακόπουλος με το backflip. Μην είστε αδερφές. Κοιτάτε τετραπλό. Σορκόρ στην πίστα.